ψυχή, έκανες την αποκοτιά να ενσαρκωθείς. Κάποια δύναμη σε όθησε να κάνεις αυτό. Άφησες πίσω σου το αιώνιο φως και βρέθηκες στο υγρό, τραχή, γεμάτο απρόβλεπτα χωροχρόνο. Εδώ στο χωροχρόνο τα πάντα είναι περιορισμένα. Πάνω από τον περιορισμό του χώρου χρόνου δεσπόζει η δυνατότητα. Η δυνατότητά σου καθορίζει τι χώρο χρόνο θα έχεις. Λοιπόν, από απέραντη που ήσουν, περιορίστηκες ψυχή. Τώρα είσαι μπηγμένη στο χώρο χρόνο. Δηλαδή συμπυκνώθηκες. Συμπύκνωση παντού, στα πάντα. Από απέραντη συμπυκνώθηκε σε ένα σώμα καμπόσων κιλών. Συμπύκνωση παντού και στα πάντα, είπαμε. Από απέραντο νου συμπυκνώθηκες σε ένα περιορισμένο νου που το λέμε μυαλό. Τώρα δεν μπορείς να ζεις τα πάντα. Τώρα δεν μπορείς να ξέρεις τα πάντα. Δεν χωράει απέραντη γνώση μέσα στη συμπύκνωση του χωροχρόνου. Κατέβηκες εδώ εθελοντικά αλυσοδεμένη. Ήταν επιλογή σου ή εξαναγκασμός σου. Δεν έχει σημασία, το αποτέλεσμα πάντα ίδιο. Τώρα τίποτε δεν θυμάσαι, διότι σε βάλανε πριν κατέβεις εδώ να πιεις το νερό της λύθης. Το νερό της λύθης δυνατότερο και από το δυνατότερο κρασί. Αν από τον κρασί μεθύσεις για κάμποσες ώρες, με το νερό της λύθης μεθάς για μια ολόκληρη ζωή. Άλλο νεράκι είναι αυτό. Καμία σχέση με το γήινο νεράκι. Ένα ποτήρι με το νερό της λύθης και ξεδιψάς για μια ολόκληρη ζωή. Ξεχνάς τα πάντα. Ξεχνάς για τα καλά. Η μνήμη μένει υπό τη μορφή κάτι θολών και απροσδιόριστων αισθήκτων, διαισθήσεων, ροπών, ονείρων και επιθυμιών. Όλα θολά και άκρη δεν θα βρεις ποτέ. Κι όμως αυτό το ακατανόητο κάτι, έστω και πολύ θολό και απροσδιόριστο, σου υπαγορεύει ότι δεν είσαι εκ του κόσμου τούτου. Όσο περνούν τα χρόνια, η αίσθηση γίνεται εντονότερη. Αίσθησε ότι ήρθες εδώ μπηγμένη, συμπυκνωμένη, σε ένα σώμα καμπόσων κιλών, ενώ είχες κάποτε ένα ολάκερο σύμπαν στη διάθεσή σου. Ήσουν αραιωμένη σε ολόκληρο το σύμπαν. Τώρα είσαι συμπυκνωμένη σε ένα σώμα φθαρτό, διαλυόμενο, που δεν αντέχει την τριβή στο χωροχρόνο. Μια ζωή εδώ κρατά το πολύ 30.000 μέρες και κάτι. Στην καλύτερη περίπτωση, κάτι 30.000 24 ώρα. Φαντάσου τη δύναμη τριβής μέσα στη φυλακή του χωροχρόνου. Δεν αντέχει την τόσο μεγάλη τριβή το πρόσχερο σώμα σου και διαλύεται σταδιακά και σταθερά και αμετάκλητα. Σκέψου, είναι η μεγάλη ταπείνωση που βιώνει στη φυλακή το χωροχρόνο. Με πάντα το ίδιο αποτέλεσμα. Είτε είσαι Αγία, είτε είσαι ρεμάλι. Πάντα ίδια κατάληξη και εξαιρέσεις σε κανέναν δεν γίνονται. Η ηθική τελικά αξία έχει μόνο στο χωροχρόνο, που κυλάει με απίστευτη ταχύτητα για σένα. Σου αφήνει περιθώριο το πολύ
30.000 24 ώρων στην καλύτερη περίπτωση. Σου διαλύει το φόρεμά σου, άχρηστο πέρα για πέρα πια, και σε ξεβρακώνει πάλι. Το ξεβράκωμα εδώ ισούται με την απελευθέρωση. Από την βασανιστική περιοριστική συμπίκνωση, πάλι στην αρέωση, στην εξάπλωση, στην ελευθερία. Τα ίδια τραβά και η άλλη ψυχή. Και άλλες ψυχές, στις δαγκάνες του χωροχρόνου, στη φυλακή του χωροχρόνου. Συναντάς μια άλλη ψυχή. Αρχίζεις να την αγαπάς με τα γήινα δεδομένα. Έτσι σου φαίνεται, κακομοίρα. Το ίδιο σκέφτεται και η άλλη ψυχή. Επίσης κακομοίρα. Δύο κακόμοιρες ψυχές, φυλακισμένες στον χώρο χρόνο. Τις λες για την αγάπη σου, προτείνοντάς της να έρθει μαζί σου. Δηλαδή την καλείς να φύγει από την δική της φυλακή, να έρθει στην δική σου φυλακή. Και η άλλη ψυχή το ίδιο. Σε καλεί να φύγεις από την δική σου φυλακή, να έρθει στην δική της φυλακή. Δύο φυλακές συγχωνεύτηκαν και έγινε μια μεγάλη φυλακή με δύο δεσμότες, που ελευθερία δεν βρήκαν τελικά. Ενώ η αγάπη είναι ελευθερία, όχι φυλακή. Η ανθρωπίνου τύπου αγάπη ή αλλιώς η ανάγκη σου παίζει διάφορα παιχνίδια. Σε βγάζει από τη μια φυλακή και σε πάει στην άλλη. Δύο δεσμότες στο ίδιο κελί να κάνετε παρέα. Στα κελιά γεννάται η αγαποφάνεια, η αγάπη της φυλακής, η αγάπη στις φυλακές, που δεν αντέχει τον χωροχρόνο, δεν αντέχει ούτε την φυλάκιση κάτι 30.000 ημερών το πολύ. Σε 30.000 μέρες στη φυλακή θα δεις όλες τις ταχύτατες μεταμορφώσεις σου ψυχή. Από μικρό αθώο παιδί ως τον ανήμπορο γκρινιάρι γέρο. Και όλα αυτά σε κάτι 30.000 μέρες. Σε κάτι 30.000 24 ώρα. Γι' αυτό ψυχή μου κλαις, κάθε φορά όταν ξαναγεννήσει. Υποσυνείδητα το κάνεις. Η βαθύτατη, κρυμμένη στα σκοτεινά υπόγεια ή του υποσυνειδήτου μνήμη, έχει την πληροφορία. Ήρθα να ξαναδώ τη μεγάλη παράσταση του ψέματος. Ήρθα να βιώσω τις αμέτρητες απογοητεύσεις, τις άλλες τόσες διαψεύσεις. Ήρθα για να φύγω πάλι πολύ μακριά. Να φύγω στο τέλος πικραμένη. Να βγω από την φυλακή. Από την φυλακή θα βγεις μόνο όταν βγεις από το σώμα, ώστε πάλι να εξαπλωθείς σε ολόκληρο το διάστημα. Κοίτα τι παιχνίδια κάνει το νερό της λύθης. Αυτό σε κρατά καλά δεμένη εδώ. Χωρίς το νερό της λύθης, ο χωροχρόνος θα ήταν άδειος και έρημος από ψυχές. Ο χωροχρόνος δεν θα είχε κανένα λόγο ύπαρξης. Δεν θα υπήρχε ο χωροχρόνος. Για σένα, περίεργη ψυχή, φτιάχτηκε ο χωροχρόνος για να βιώσεις καλά-καλά την εμπειρία της φυλακής. Όσο φωτισμένη και να γίνει στη φυλακή, η μέθη από το νερό της λύθης είναι ισχυρότερη. Πάλι μεθυσμένη θα είσαι. Αυτή η μέθη σε κρατά εδώ. Σου δίνει κουράγιο να συνεχίσεις. Να συνεχίσεις πάντα στο ίδιο αποτέλεσμα. Στο μηδέν. Στο τελικό μηδέν. Αφού είσαι μεθυσμένη στο βασικό, θα είσαι μεθυσμένη με άλλα τόσα μέτρητα του χωροχρόνου. Σου δώσανε το μεγάλο για σένα ναρκωτικό.
ναρκωτικό όμως χωρίς αναισθητικό, διότι βιώνεις τον πόνο πολύ δυνατά. Πολύ δυνατά βιώνεις τον πόνο και μεθυσμένη. Η μέθη είναι πιο δυνατή από τον πόνο. Οι χωροχρόνοι του καθενός συγκρούονται, τρίβονται μεταξύ τους, προκαλώντας τον καθένα ένα σεισμό της ζωής. Για να καταλήξει ο καθένας ανεξαιρέτως πάντα στο ίδιο και αυτό αποτέλεσμα. Μεγάλη παράσταση, θέατρο, φαρσοκομωδία. Για να δεχτείς μια νέα παράσταση, νέα φαρσοκομωδία, πρέπει να ξαναπιείς το νερό της Λίδης. Αλλιώς δεν θα ξαναρχόσουν εδώ. Λέμε νέα φαρσοκομωδία, νέα θέατρο, νέα παράσταση. Το ίδιο έργο, απλά σε άλλο θέατρο. Όλα τα θέατρα παίζουν πάντα το ίδιο έργο με διαφορετικούς ηθοποιούς που νομίζουν ότι είναι διαφορετικοί ηθοποιοί, ενώ είναι οι ίδιοι, μεθυσμένοι για άλλη μια φορά με το νερό της Λίθης. Χθες έπαιζαν το έργο κάπως μέτρια. Σήμερα παίζουν το ίδιο έργο κάπως καλύτερα. Αύριο θα το παίξουν το ίδιο έργο ακόμη καλύτερα. Μα πάντα αντί χειροκροτημάτων θα δουν την αυλαία να πέφτει, πάλι θα βρεθούν στο σκοτάδι. Απορριμμένοι, σαστισμένοι, να αναρωτιούνται «Μα τι έγινε, πού είναι οι θεατές?» Οι θεατές με μαθηματική ακρίβεια ακολουθούν την ίδια διαδρομή. Εκεί θα ξαναβρεθείτε, θεατές και ηθοποιοί. Θα γελάτε και θα κλαίτε. Θα γελάτε διότι όλα τα ανθρώπινα γέλοντος αξίζουν. Και θα κλαίτε διότι όλα τα ανθρώπινα στο κλάμα καταλήγουν. Χωρίς μέθη της Λίθης ετούτη τη φορά. Και θα κάτσετε να επινοήσετε άλλα σενάρια. Να κατεβείτε για λόγους παραπλάνησης του εαυτού και των άλλων με άλλα πρόσωπα. Πάντα φορτωμένοι με το ίδιο πρόγραμμα. Πάντα με το πτυχίο της δραματικής σχολής. Με το πτυχίο του μεγάλου ηθοποιού. Για να κοροϊδέψετε πάλι ο ένας τον άλλον. Για να γελάσετε στην αρχή και να κλάψετε στο τέλος. Ερχόμαστε να παίξουμε θέατρο ο ένας τον άλλον. Ερχόμαστε να γελάσουμε ο ένας τον άλλον. Και παριστάνουμε τους ξένους ενώ γνωριζόμαστε αιώνια. Παριστάνουμε τους ξένους για να δούμε σε ποιες συνθήκες τύφλωσης θα νικήσει η αγάπη. Γίνομαι καλοί ηθοποιοί, φορώντας μάσκες της ανύπαρκτης πραγματικότητας. Θα ξυπνήσουμε μια μέρα αλλού. Και θα δούμε ότι η ζωή μας ήταν ένα όνειρο. Θα δούμε ότι δεν πηγαίναμε τελικά πουθενά. Ότι είμαστε συνεχώς εκεί, στο πρωτογενές αυγό κουκουλωμένο. Βλέπουμε ένα όνειρο που λέγεται γήινη ζωή. Βλέπουμε αυτό που ξετυλίγεται μπροστά μας. Είσαι τελικά ένα όνειρο που βλέπω. Βλέπω μια παράσταση κουκουλωμένους βολικά και αναπαυτικά στο πρωτογενές αυγό. Κατάλαβα τελικά τι θα πει Θεός.
είναι ένα απόλυτο μηδέν, ένα απόλυτο τίποτε. Απόλυτο μηδέν, απόλυτο τίποτε που τέθηκε σε κίνηση.